Μαζί μας ο Αντιπρόεδρος της Παγκρίτιας Συνεταιριστικής Τράπεζας, ο κύριος Νίκος Μυρτάκης, με τον οποίο θα συζητήσουμε για όλες αυτές τις οικονομικές εξελίξεις. Κύριε Μυρτάκη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και φαντάζομαι έχουν επιστρέψει σιγά σιγά τα χαμόγελα και στον τραπεζικό χώρο. Κάναμε και μια συζήτηση έτσι λίγο πριν ξεκινήσουμε την τηλεοπτική συζήτηση. Έχετε δει ήδη τα πρώτα θετικά μηνύματα, σωστά? Αυτό είναι αλήθεια. Ήδη δειλά-δειλά, και έτσι δεν πρέπει να τρέφουμε μεγάλες προσδοκίες, υπάρχει μια αλλαγή του κλίματος. Και αυτό δεν αφορά μόνο το εσωτερικό, αφορά και το εξωτερικό, και το διαπίστωσα σήμερα με τηλέφωνα που είχα με συνεργαζόμενες τράπεζες του εξωτερικού που ξεκινάμε κάτι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν ο κόσμος αισθάνεται ότι το περιβάλλον γίνεται πιο βέβαιο, αντιδρά και διαφορετικά. Ελπίζει ότι μπορεί να κάνει επενδύσεις, που κάτι μέχρι τώρα δεν το έκανε, και δεν σας κρύβω ότι προσδοκούμε ότι σιγά σιγά θα επανέλθουν οι καταθέσεις. Ήδη τον τελευταίο μήνα είχε δημιουργηθεί ένα ρεύμα ανωδικό των καταθέσεων και βλέπω ότι, και πιστεύω μάλλον, ότι αυτό θα συνεχιστεί. Ας μην ξεχνάμε ότι 80 δισεκατομμύρια ευρώ, 83 για την ακρίβεια, είχαν φύγει, είχαν πάει στα σπίτια, είχαν πάει στο εξωτερικό, και καταλαβαίνετε, αν μιλάμε για επένδυση και για ανάπτυξη, η πρώτη ύλη είναι οι καταθέσεις. Και πρέπει να το καταλάβουμε όλοι μας ότι σε ένα περιβάλλον που υπάρχει μια σχετική βεβαιότητα, πρέπει να επιστρέψουμε τις καταθέσεις για να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη. Κύριε Μυρτάκη, επειδή γίνεται πάρα πολλής λόγος και μετά και πριν τις αποφάσεις του Eurogroup για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, και ο απλός κόσμος, ο απλός πολίτης έχει την αίσθηση πως αυτά τα χρήματα δεν θα επιστραφούν στον ίδιο σε καμία περίπτωση. Να πούμε λίγο για τη διαδικασία και να δούμε και μύθους και αλήθειες γύρω από αυτήν. Πράγματι, είναι ένα μεγάλο θέμα η ανακεφαλαιοποίηση. Καταρχήν, η ανακεφαλαιοποίηση επιβάλλεται για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι οι τράπεζες είχαν αγοράσει ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, και μάλιστα αρκετό δισεκατομμύρια ομόλογα. Και ο άλλος λόγος είναι η εξέλιξη της αγοράς που αυξάνει τα καθυστερημένα και τα επισφαλή δάνεια. Εξ αυτού του λόγου, για αρκετές τράπεζες κρίθηκε αναγκαίο να γίνει η ανακεφαλαιοποίηση, η οποία περιλαμβάνει κύρια τις συστημικές λεγόμενες τράπεζες. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία των αποφάσεων θα δοθούν ομόλογα σε αυτές τις τράπεζες. Αυτά τα ομόλογα θα οδηγηθούν στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα τα χρηματοδοτήσει. Με αυτά θα καλύψουν τους εποπτικούς λεγόμενους δείκτες, δηλαδή την κεφαλαιακή επάρκεια, που είναι απαραίτητη, αναγκαία για να λειτουργήσει ένα πιστωτικό ίδρυμα. Και βεβαίως αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ και στη βάση της ρευστότητας. Δηλαδή να ανοίξει αυτή η κάνουλα για να δοθούν χρήματα που θα φανούν στην αγορά. Άρα έμεσα αγγίζει τον απλό κόσμο η όλη Έμεσα αγγίζει, όχι στο ύψος των 23 δις, αλλά σίγουρα μια τράπεζα που διαθέτει μια επαρκή ρευστότητα, δηλαδή ένα δείκτη που είναι συμβατός με αυτά που λέει οι εποπτικές αρχές, καταλαβαίνετε ότι θα αρχίσει σταδιακά η χρηματοδότηση. Αλλά η χρηματοδότηση δεν θα αφορά μόνο, δεν θα ξεκινήσει, μάλλον δεν θα προέρχεται καλύτερα από την ανακεφαλαιοποίηση. Αυτή τη στιγμή έχει ενεργοποιηθεί ο μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Αυτά που έχουν υπογραφεί πριν από καιρό αρχίζουν σιγά σιγά και υλοποιούνται. Έτσι. Και αν βοηθηθεί το κλίμα, ένα κομμάτι που ίσως δεν του έχουμε δώσει ιδιαίτερη σημασία είναι ότι οι εγγυητικές επιστολές των ελληνικών τραπεζών δεν γίνονται δεκτές από το εξωτερικό, που είναι μια έμεση ρευστότητα. Δηλαδή κάποιος που ήθελε να κάνει εισαγωγή και έστελνε μια εγγυητική επιστολή, αυτή δεν γινόταν αποδεκτή. Άρα έπρεπε να βρει σε μετρητά αυτά τα χρήματα. Καταλαβαίνετε ότι εφόσον δημιουργείται αυτό το κλίμα, έμεσα και άμεσα δημιουργούμε συνθήκες ρευστότητας. Κομμάτι θα μπει. Κύριε Μυρτάκη, ακριβώς όπως το λέτε. Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι μέσα σε καιρούς οικονομικής κρίσης η Παγκρίτια Τράπεζα έδωσε έτσι ένα πολύ υγιές προφίλ προς τον κόσμο, και αυτό φάνηκε και με τις επενδύσεις των ανθρώπων που ακόμα και σε αυτές τις δύσκολες εποχές σας εμπιστεύονται. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Μετά το Eurogroup,
Όλες αυτές οι επαφές που είχατε ξεκινήσει ενδεχομένως με κάποιους τραπεζικούς φορείς της Ευρώπης, άρχισαν σιγά-σιγά να ανακάμπτουν και να υπάρχει ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον? Ακριβώς. Ήδη μία μέρα μετά είχαμε την πρώτη συζήτηση που εκδηλώθηκε σαν ενδιαφέρον να μάθουν τι γίνεται στην Ελλάδα και κατ' επέκταση να συνεχίσουν μάλλον αυτό που είχαμε ξεκινήσει. Είναι όμως σημαντικότερο ότι σήμερα ξεκινάει η υπόθεση αποδέσμευσης των 50 εκατομμυρίων ευρώ που η Παγκρίτια είχε πάρει με απόφαση Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Υπογράψαμε πρόεδρος τροποποιητική σύμβαση και σήμερα κάνουμε το έτοιμα. Υπολογίζομαι ότι μέσα στο επόμενο 20ήμερο ένα μέρος των 50 εκατομμυρίων θα έχει εγκριθεί. Πολύ σημαντικό. Όχι θα έχει εγκριθεί, θα έχει εκταμιευθεί. Όπως επίσης προχωράμε και με το Ευρωπαϊκό Ταμείο Επενδύσεων για τις μικροπιστώσεις. Όλα αυτά τα χρήματα που ήταν εγκεκριμένα περίπου ένα χρόνο, περίπου ένα χρόνο, είχαν παγώσει εξαιτίας αυτής της αβεβαιότητας της αγοράς, του μη διαχειρίσιμου χρέους, γιατί είναι ένα ζήτημα πρέπει να κουβεντιάσουμε και πώς γίνεται διαχειρίσιμο, και γενικά ένας κακού κλίματος που ήθελε την Ελλάδα να μην εκπληρώνει υποχρεώσεις. Σήμερα δείχνουν τα πράγματα να αλλάζουν. Αυτό, και θα το επαναλάβω, δεν πρέπει να μας πάει στην άλλη άκρη, γιατί τώρα ξεκινάμε. Τώρα αρχίζουμε να χτίζουμε το οικοδόμημα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να μείνουμε σε αυτό που είναι απόλυτα αισιόδοξο. Κύριε Μυρτάκη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που βρεθήκατε εδώ και εμείς δεσμευόμαστε και για μία ακόμα συζήτηση, όταν πλέον σιγά σιγά θα έχει προχωρήσει όλη αυτή η διαδικασία, για να μας δώσετε τα φώτα σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.